κυνηγούσε του βρικόλακε. Ο Τζαμά είναι πάρα πολύ. Ίδιο ο Μπλέιντιτ. Πάρα πολύ. Θα με κυνηγούσε. Κυνηγούσε του βρικόλακε. Ο Τζαμά κάνει πολύ καλέ τακτικέ κινήσει. Είναι πολύ καλό στενασμένα. Ναι. Κάνει πλάτο για να βγαίνει ο μάτο fullback. Ναι. Γίνεται τέτοιε κινήσει. Πηγαίνει προ τον άξονα. Ναι. Εντάξει, τον κόλλα, άμα το είχε κιόλα δεν. Όλα αυτά μέχρι Αγίου Δημητρίου που μου τα λε. Τα ξέρει. Ναι, γιατί μέχρι Αγίου Δημητρίου θα φορμαριστεί όλη η ομάδα και θα αρχίσουν να τρέχουν οι άλλοι και δεν θα φαίνεται ο Τζαλμά. Γιατί είναι ο μόνο που φαίνεται έχει φυσική κατάσταση αυτή τη στιγμή. Ναι. Γι' αυτό βλέπει ο Τζαλμά. 9.55 καιρό μήνυμα στο 54.340. Την ώρα που κάνει ο κόκκινο εκπομπή πεθαίνει λάσκαρη. Ακούω από τη Θάσου. 1984 γεννημένη, 77 χρονών. Ρε κόκκινε, του λέω 2017 μείον 1944, 73 μας κάνει. 77. Τι 77. Λέω δηλαδή τι, πώς. Του λέω πώς πέθανε. Για πες. Αυτοκτόνησε. Πέθανε κανονικά. Όχι, ρε. Στον ύπνο της. Από τι του λέω. Από τι όμως. Άχρωμα ρεπορτάζ του λέω. Άχρωμο, ναι. Άχρωμα ρεπορτάζ. Εγκεφαλικό χτύπησε. Τι έφραγμα στον ύπνο της. Τι. Α, και η μάνα της πέθανε στον ύπνο. Ο ιατροδικαστής τι είπε όμως, ρε παιδί μου. Ανακοπή. Αυτό, ορίστε. Ο Γιάννης μπαμ, το έκανε το ρεπορτάζ. Βγάλτε κανένα αυτό στα μίντια. Ναι. Τι ήταν η Λάσκαρη, με ποιον τα έχει η Λάσκαρη, ναι. Τι έκανε η Λάσκαρη. Πάντως η κόρη της έκανε μια δήλωση με υπονοούμενο. Ναι. Τι είπε. Έζησε και έφυγε όπως γούσταρε. Τώρα ο καθένας θα βάλει τα συμπεράσματα. Εσύ δεν γουστάρει να φύγει έτσι δηλαδή. Τι? Σου λέω τώρα, ήταν εγώ κατάλαβα κάποιο υπονοούμενο από αυτό. Έχω μήνυμα για τουριστική ερώτηση και απευθύνεται στο Βασίλειο. Βεβαίως. Πριν πει την τουριστική ερώτηση. Του λέω ρε κόκκινε, είσαι άχρωμος, δεν του λέω. Καλά του λέω. Πεθαίνει λάσκαρη. Ωραία. Αλλά καλά τα έλεγε. Με ποιον τα είχε λάσκαρη. Λέει, δεν ξέρω. Τι δεν ξέρεις. Ποιο παντρεύτηκε, τι έκανε. Υποτίθεται είσαι στο καλλιτεχνικό ρεπορτάζ. Ήσουν στο διευθυντή στον Αντένα και παραμύθια. Τι στον Αντένα. Ποιο ήταν. Τα είχε με τον Βασκόπουλο. Ποιος την έκλεψε από τον Βασκόπουλο, δεν ξέρεις. Δεν ξέρω. Ο Σοκράτης Κόκαλης την είχε γκόμενα, του λέω. Ναι. Δεν ξέρω. Ναι. Δεν ξέρεις. Πήγε με το όπλο ο Βασκόπουλος έξω από το σπίτι του Κόκαλα, το σκοτώσει. Με τα λέτε, λέω. Κάνω ρεπορτάζ. Βαριά ρεπορτάζ, κάτι είναι αυτά. Πήγε ο Βασκόπουλος στο γυναικάκι μου, ρε κουφάλα. Το φεγγάρι. Πάνω φεύγω. Α, σημαίνει ο Τάλιρο. Πες τα πικάντικα του λένε. Πέθανε η Βοηγάντα. Αναπάφα. Αφήνε να βρει το χώμα που την είχε πάρει. Δηλαδή, ξέρεις τι θα πει. Ο Θεός αφήθηκε την αναπάφη. Την αναπάφη. Πάει αυτή. Άμα βαρύ το χώμα δηλαδή και είναι λαφρύ. Τι νοιάζει. Τι διαφορά έχει ρε κόκκινε. Τι νοιάζει, δεν το σκουλί. Πόσο βαρύ. Μέσα και νοιάζει. Τι να πω ρε. Πάντως, ειστική ερώτηση, πες μου. Ναι, ναι.